Γεια σας, καλώς ήρθατε σε αυτό εδώ το βίντεο. Σήμερα είμαι εδώ με τον Στέφανο. Γεια. Yeah. Και τη Μαρία. Αλλο. Η Μαρία την ξέρετε, έχουμε ξανακάνει βίντεο. Τον Στέφανο τον ζητάτε πολύ. Και σήμερα έφερα τα παιδιά εδώ για να κάνουμε ένα taste test. Πήρα που λέτε από το μεσημέρι μια πιτσαρία τηλέφωνο και τους είπα γεια σας, θέλω όλες τις πίτσες που έχετε. Νόμιζαν ότι τους κάνω φάρσα, μετά τους είπα δεν σας κάνω φάρσα, θέλω όντως όλες τις πίτσες που έχετε. Είχαν 18 διαφορετικές πίτσες, τους είπα να τις κάνουν μισές-μισές και συνέβη αυτό. Αυτό που θα κάνουμε είναι να τρώμε, να δοκιμάζουμε, να λέμε αν μας αρέσουν και να βαθμολογούμε. Πρώτη πίτσα είναι αυτή. Αυτή είναι μισή-μισή με τι? Αυτή είναι πεπερώνη και... Και το hot μάλλον είναι... Μάλλον είναι η πιπεριά η hot. Όπου είναι καυτερή πιπεριά θα κλάψω, θα δακρύσω, να ξέρετε, δεν τρώω το πιπέρι. Εγώ θα πάρω κοινό. Λοιπόν, πεπερώνη, δοκιμάζουμε. Τίμια. Το πεπερώνη είναι τέλειο. Καλύτερα να φάμε λίγο από το κάθε κομμάτι. Πόσο βάζετε? 6. Εγώ 7. Πιστεύω ότι μπορεί να γίνει πολύ καλύτερο και δεν είμαι τόσο φαν των αγαπητικών. 8 γιατί μου αρέσει πάρα πολύ το πεπερόνι από τις αγαπημένες μου πίτσες. Το ότι θα τρώμε μακεροπύρμο και θα μας λιφοδοβολήσουν εδώ στην πλατεία μετά, δεν το σκέφτεστε. Επόμενο. Ναι, εγώ θα πάρω. Θα πεθάνω. Λοιπόν, παιδιά, καλή μας ώρα. Παιδιά, καίει. Δεν καίγομαι. Εγώ δεν καίγομαι, παιδιά. Δεν καίει, όχι, δεν καίει. 3. 5. Γιατί ήταν υψηλό διάφοροι. Κι εγώ 5, ήταν αδιάφοροι. 3 γιατί δεν καίει. Ενώ θα πρέπει να καίει. Ενώ θα πρέπει να καίει. Ναι, αυτό το είναι δεκτό. Ωραία, next. Next. Σάλτσα, ζαμπόν, μπέικον. Μαργαρίτα λογικά είναι. Εδώ δεν έχει τίποτα. Λοιπόν, αυτή με τι είναι? Με ζαμπόν. Ξέρω. Δεν μου αρέσει το ζαμπόν. Εμένα μου αρέσει το ζαμπόν. Βάζω 4. Γιατί δεν μου αρέσει καθόλου το ζαμπόν. Βάζω 5. Γιατί έχει απλά ζαμπόν. Μπέικον, εδώ πάμε. Ναι, ναι, αυτό το περιμένω. Λοιπόν, αυτή θα τη φάω, παιδιά, όλοι πιστεύω. Αυτό εδώ έχει μπέικον. Ωραίο, ωραίο. Δεν είναι πολύ γεύση το μπέικον. Εγώ δεν είμαι πολύ φαν του μπέικον, αλλά είναι ωραίο. Χολυστερίνη σου. Έκανε ξυζάρι σέματος. Πού λέει αυτό το βίντεο? Δεν έχω να πω τίποτα. Το μπέικον είναι καλύτερα να κάνει του 20ου αιώνα. Παιδιά, θα του βάλω ένα 8 τίμιο. Και εγώ τίμιο. Και εγώ 8. Specials και All Star. Αυτό τι είναι? Αν μπορούσατε να τη δώσετε σε μια χώρα, σε ποια θα τη δίνατε αυτή την πίτσα? Εγώ θα έλεγα κάτι στη Σκανδιναβία. Δεν ξέρω. Εγώ θα έλεγα Χαβάη, γιατί σε συνδυασμό με αυτά τα πράσινα εδώ. Δεν έχει γεύση. Φιλαδέλφια wannabe πρέπει να είναι, γιατί έχει και αυτή. Ωραίο, δεν κακό. Ουδέτερο. Οπότε παίρνει ένα 6 από μένα. Και εμένα ένα 6. Για μένα μου ψηλό άρεσε, θα βάλω 7. Next. Thank you. Σε ποιον αρέσουν τα μανιτάρια πολύ? Σε μένα τα μανιτάρια. Δεν μ' αρέσει το χρώμα της πιπεριάς. Ναι, παιδιά, το είναι πράσινο, είναι αυτό πολύ το πράσινο άσχημο. Είναι πολύ άσχημο κομμάτι. Είναι πολύ άσχημο, δες το λίγο. Το μαύρο είναι άσχημο και το πράσινο, γιατί δεν είναι πανάσχημο. Special. Ναι, αλλά κλασική γεύση special. Ναι, είναι special. Δηλαδή άσχετα από την ασχήμια της. Ναι, πώς μπορείς να κάνεις άσχημη μια special? Θα πάρει ένα 7, γιατί ήταν νόστιμη, αλλά... Συμφωνώ στο 7. Μία έχει χόρτα, δεν ξέρουμε τι είναι, και άλλη ζαμπόν μπέικον μανιτάρια. Είναι σαν την εξέλιξη της προηγούμενης πίτσας. Ωραία, σου φάμε, ρε παιδιά, αυτό είναι ίδιο με το άλλο. Μάλλον αυτό είναι το χόρτο, είναι η σπέσια. Φάμε κανένα σπανάκι, κανένα τέτοιο. Εδώ έχει και πολύ πιπεριά, ρε παιδιά, πάρα πολύ. Α, παιδιά, είναι σαν να βοσκάω. Αυτό δεν έχει καν γεύση, όχι. Αυτό δεν έχει καν αλλαντικά, δεν έχει γεύση. Δεν έχει καν κασέρι και σάλτσα. Θα ήταν μια καλή special, βέβαια, ήταν πιο ενισχυμένη από την προηγούμενη. 3. 4. Παιδιά, δεν έχει γεύση καν. Πάμε και στο άλλο, το οποίο είναι το ζαμπόν μπέικον μανιτάρια. Εμένα το κομμάτι μου μπροστά η βουκιά μου είχε όλα τα μανιτάρια. Εμένα, για πολύ μανιτάρια. Εμένα έχει όλο το μπέικον. Άρα σε αρέσει. 8. 6. 6 και εγώ. 8. Επίσης και αυτό έχει μπέικον ζαμπόν μανιτάρια. Εντάξει, τίποτα ιδιαίτερο σε σχέση με τα άλλα. Επίσης να διευκρινίσω ότι δεν θα πεταχτούν όλα τα αποφάγια. Εννοείται ότι θα τα φάμε. Πάει και αυτή. Πάμε επόμενη. Λέει και Ανατόλια. Θα είναι πικάντικο. Ναι. Θα είναι πικάντικο. Πιστεύω ότι θα έχει μέσα. Κανένα ρεβιθό και φτιάχνει. Ναι, αυτό κάτι τέτοιο. What? Παιδιά, μυρίζει πάρα πολύ. Το κρεμμύδι έχει πάρει ήδη 2 βαθμούς από μένα. Ήδη 2 βαθμούς. Ωραία, αυτό είναι το Ανατόλια και αυτό είναι το Plain. Μυρίζει τόσο. Έτσι μυρίζει ο παστούνας, δεν έχω φάει ποτέ. Είναι. Τι είναι? Είναι λουκάνικο. Είναι πιο έντονο και από σκορδαλιά. Είναι το καλύτερο που έχουμε φάει μέχρι τώρα. Και διαφορετικό ρε σύντομα. Λοιπόν, παιδιά, εγώ θα βάλω το μεγαλύτερο μου, θα βάλω 9. Ποιο είναι το μεγαλύτερο σου, 8 είχα βάλει, άρα θα βάλω σε 8 9. Και εγώ 9. Και εγώ 9, μέχρι 8 έχω βάλει. Άρα με αυτό το βίντεο να δοκιμάσουμε πίτσες τις οποίες δεν θα παραγγέλναμε ποτέ. Ποιο θα έλεγε θέλω μια Ανατόλια? Κανένα. Έχει κείμενο, σίγουρα έχει κείμενο. Πλέον θα το φάμε, παιδιά, είναι και το καφέ. Όχι, άστο καλύτερα. Αυτή είναι ελληνική και Μέξικαν. Εγώ πάω με Μέξικαν πολύ θέλω. Ναι, ναι, ναι. Εμφανίστηκε, κάνει καλύτερα.
είναι η καλύτερη εμφανισιακά. Ελληνική, μελιές, πιπεριές κτλ. Και Μέξικαν. Είναι international αυτή η πίτσα. Εγώ θέλω να δοκιμάσω κάτι, αν μου επιτρέπετε. Θέλω να δοκιμάσω και τις δυο μαζί. Μέξικαν όμως τα παιδιά, μόνο μπέικον και καλαμπόκι. Δεν είναι πολύ μέκτος. Δεν πρέπει να έχει λίγο γουακαμόλε. Ναι, φίλε. Το καλαμπόκι. Λίγο άνοστο μου φαίνεται, θα ήθελα μια εγώ θα το καλαμποκάκι απλά. Θα δοκιμάσω το δικό μου. Είναι το επόμενο μου εννιάρι. Κάνετε ρε τέρα. Είναι το επόμενο μου εννιάρι. Είναι πολύ καλό. Είναι λίγο πιο ξινό. Ναι, ναι, ναι. Είναι πάρω και ελληνική να δοκιμάσω γιατί φίλε είναι τέλεια. Πόσο βάζετε λοιπόν? Σε αυτό 10. Όχι 10 μωρέ, 9. Στο συνδυασμό. 9. Η Μέξικαν ήταν πολύ ωραία εμφανισιακά, αλλά ήταν άνοστη. Στη Μέξικαν θα βάλω ένα 7. Εγώ θα βάλω ρε παιδιά 6, γιατί είχα high expectations και ναι. Το μόνο που άξιζε ήταν το καλαμπόκι. Μήπως έπρεπε να έχει μια γλυκόξινη σως. Ναι, έπρεπε. Κάτι πιο μεξικάνικο, ναι. Ναι, κάτι. Παιδιά, έχουμε κάτι interesting. Champion και καρμπονάρα. Να πούμε ότι η καρμπονάρα είναι μια μεγάλη αγάπη. Η κρέμα γάλακτος και το κοτόπουλο δεν μου πολύ αρέσουν στην πίτσα. Μετά κοτόπουλο. Τι μπορεί να έχει το τσάμπιον. Οπότε μ' αρέσει. Το τσάμπιον, απλά εγώ πιστεύω ότι θα έχει πάλι τσαμπόν καζέ. Όχι, εγώ πιστεύω. Όχι, η τσάμπιον λογικά θα έχει πολύ πράγμα πάνω. Θα είναι η πιο φορτωμένη πιστεύω. Τσαμπόν καζέ, η ντομάτα. Ποια είναι πια το. Η καρμπονάρα λογικά είναι αυτή. Αυτό είναι συγγνώμη, είναι η ίδια με τη Μέξικαν χωρίς το καλαμπόκι. Παιδιά, εμένα δεν μου αρέσουν αυτά τις πίτσες. Είναι ωραία. Μην φάτε πολύ για το φάγω μετά. Κάτι έχει πάει καλά με αυτή την πίτσα. Νιώθεις και την κρέμα γάλακτος. Εγώ συνήθως δεν την νιώθω την κρέμα γάλακτος στις πίτσες. Κάτι πάει πολύ στραβά με την πίτσα. Χάλια. Λίγο περισσότερη λαδερή από ό,τι περίμενα να είναι. Εντάξει, κύριε Κοντιζά. Εγώ βάζω 7. 3. Φίλε, και εγώ 7 θα βάλω. 3. Δεν γίνεται να βάλεις 3. Ξεκόλα λίγο. Πίτσα. Έφαγες 4 συνεχόμενες, οι οποίες ήταν κασέρι ζαμπόν. Και έβαλες 7 και 8 και 6 τι άλλο έχεις βάλει. Ναι, αλλά αυτή δεν μ' άρεσε. Οι άλλες ήταν ίδιες, αλλά σε γεύση ήταν ok. Αυτή δεν μ' άρεσε σαν γεύση. Πάμε να φάμε το Champion. Που Champion. Έχει μέσα ντομάτα, κασέρι σαλάμι. Δεν μπορώ. Μ' αρέσει που ο Στέφανος περίμενε να δει υπερπαραγωγή. Ναι, απογοητεύτηκα πλήρως. Θα φάω από δηλαδή, δεν θέλω να τη δοκιμάσω, αλλά να τη βάλω ένα. Είναι λίγο διαφορετική. Νομίζω ότι η ντομάτα τη σώζει. Πάμε. Είναι και διαφορετική γεύση από τις άλλες. Αλλά μου είναι πολύ ουδέτερη. 6. Και εγώ 6. Δεν είναι τσάμπιον αυτό το πράγμα. Δεν είναι τσάμπιον, όχι. Ούτε καν. Ούτε δεύτερη. Τέξας, αυτό γιατί. Λοιπόν, μη. Φημίζεται και κάτι το Τέξας. Τσένταρ, μαύρα φασόλια. Πάνω θα έχει νάτσος. Τέλεια, δεν βρήκες τίποτα. Έχει barbecue σος. Είναι πολύ όμορφη. Έχει barbecue σος, κοτόπουλο. Ω, κοτόπουλο. Και ένα είδος άλλο. Μπέικον. Όχι, δεν είναι μπέικον. Μπέικον, ναι. Ζαμπόν. Παιδιά, εμένα όπως σας έχω πει ότι δεν μου αρέσει το κοτόπουλο στην πίτσα μου. Ίσως με την barbecue σος δώσει μια. Έχω βρει το κομμάτι που θέλω. Δεν έχει τόσο έντονη γεύση. Συμφωνώ. Είναι πολύ διακριτική. Τρως μια βουκιά, ξέρω εγώ το βάζεις και δεν νιώθεις τίποτα άλλο το κρέας. Νιώθεις μόνο την barbecue σος. Όχι, είναι καλή. Δεν μου άρεσε πολύ το κοτόπουλο. Και εμένα και δεν μου τέριαξε και πολύ και η barbecue σος με την πίτσα παρόλο που είναι καλή ιδέα. Θα βάλω ένα 6. Δεν θυμάμαι πλέον τι έχω βάλει. Έβαζα 7 για το όλο θέμα με την barbecue και 6 για το κοτόπουλο γιατί δεν μου πολύ άρεσε. 6,5. Οπότε 6,5. Βάζουμε και μισά. Θέλουμε να βάζουμε. 6,25. 4,5. Έχει μείνει μία, σου είπα και εκεί. Α, ένα κουτί μόνο. Ναι. Πότε τα φάγαμε όλα. Διαχωσκάση. Greek ethnic. Greek, τσέρι. Τσέρι, τσέρι. Το ethnic ωραίο ακούγεται. Νομίζω ότι έχουν μπερδευτεί. Βλέπω κοτόπουλο ντομάτα και κοτόπουλο Φιλαδέλφια. Σταμάτα, μην το βάλεις όλο ρε Σιαντώνη. Δεν το δοκιμάσαμε καν, μπορεί να πέσει. Δεν είναι όλα. Λοιπόν, ξέρεις να τη μυρίζει σως για τέλειο. Είναι τέλειο με τη σως, δεν νιώθω τίποτα άλλο. Βέβαια παίρνει 10. Θα έβαζα 8, αλλά πιστεύω ότι επειδή τη φάγαμε τελευταία και έχει κρυώσει, αδικείται. 10. Και είναι ωραίο το κοτόπουλο. Εντάξει, ωραία η σως. Ωραία η σως. Πολύ σνόπ. Δεν έχει διαθέσει το δεκάρι και έχει μια τελευταία πίτσα να δοκιμάσει. Τώρα θα πει 10, αν δεν θέλει. Πώς λέγεται αυτή? Πιτσέρι. Και επίσης αυτό το πράγμα που έχουν βάλει παντού κοτόπουλο. Γιατί? Εγώ απογοητεύτηκα καταρχήν που δεν είχε πουθενά να μάθει. Δεν είχε καμιά γλυκιά. Σε αυτήν δεν νιώθω καν το Φιλαδέλφια, παιδιά. Παιδιά, χάλια. Δεν μ' άρεσε. Για το κοτόπουλο, 5. Ο χειρότερος τρόπος να τελειώσουμε. Παιδιά. 4. 3. Δεν μ' άρεσε η γεύση, είχε κάτι κακό. Εγώ θα βάλω 5 γιατί τα υλικά που βλέπω μου αρέσουν, με το κοτόπουλο και η Φιλαδέλφια. Καλά, ελάτε να κάνουμε outro και μετά θα φάμε. Να κάνουμε. Να κλείσουμε το βίντεο. Πώς γίνεται αυτό. Το περίμενα χειρότερο. Βασικά το περίμενα πιο υπερβολικό. Τελικά επειδή συγκρατηθήκαμε και τρώγαμε όλες από μια πουλιά. Δεν ήταν τόσο κακό. Δεν ήταν πολύ έντονες οι γεύσεις. Δηλαδή
Δεν με έχει μπουχτίσει κάτι. Συγκρατηθήκαμε όμως. Εντάξει, αν τρώγαμε ένα κομμάτι από την κάθε μία. Anyway, μπορείτε να μου γράψετε στα σχόλια τι άλλο είδος φαγητού θα θέλατε να δείτε να δοκιμάζουμε. Ευχαριστώ πολύ τα παιδιά που ήρθανε. Ευχαριστήσή μας. Δυσκολευτήκαμε, ναι. Ήταν πολύ, ναι. Αλλά θα εντάξει, κοιτάξτε, είναι φίλοι μας, θα κάνουμε πέρα την καλύτερη. Αυτό, αυτό. Αυτά λοιπόν, θα πάμε να κάνουμε εξετάσεις αίματος να δούμε πόσο έχει ανέβει η χοληστερίνη μας. Κάτω στην περιγραφή μπορείτε να βρείτε τα link από όλα μου τα social media και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια! Το όργιο συνεχίζεται. Έχεις ζωή σαρά χέρια. Μ' αρέσει που το φτιάχνει αυτήνα. Καλό.